Τώρα, θέλω να καλησπερίσω τον κύριο Κοσματόπουλο και την κυρία Ταχέρη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και ευχαριστούμε πολύ και τους δύο. Κύριε Κοσματόπουλε, θέλω να ξεκινήσω ρωτώντας σας, είπατε κάποια πράγματα για το καθεστώς στο Ιράν. Ακούμε διηγήσεις όπως της κυρίας που είναι κοντά μας και πολλών άλλων ανθρώπων για τη φρίκη που βιώνουν άνδρες, αλλά κυρίως γυναίκες στο εσωτερικό του Ιράν. Γυναίκες οι οποίες για να φτάσουν να χειρουργηθούν πρέπει να υπογράψει ο άνδρας τους. Όλα αυτά πώς τα σχολιάζετε? Κύριε Βαγγελάτο, θέλετε να γίνετε viral προφανώς. Να πω καταρχήν ότι. Όχι, κύριε Κοσματόπουλε, ένα λεπτό. Επιτρέψτε μου. Εάν θέλετε. Δεν μου πέφτει λόγος. Όχι, αν θέλετε να μην κάνουμε την κουβέντα, θέλω να μου το πείτε. Εγώ θα σας ρωτήσω ό,τι θέλω και εσείς θα απαντήσετε ό,τι θέλετε. Αλλά αν η πρόθεσή σας είναι. Γιατί εγώ δεν έχω την ανάγκη να γύρω viral. Να αντιδικήσουμε δεν έχει κανένα λόγο. Μην την κάνουμε την κουβέντα. Συγγνώμη, μα καταρχήν δεν ξέρω για ποιο λόγο μιλάω. Όχι, όταν ξεκινάτε και μου λέτε αν θέλω να γίνω viral, συγγνώμη, αλλά δεν έχω ανάγκη εσάς αν θέλω να γίνω viral. Κύριε Κοσματόπουλε. Εσείς γράφετε πράγματα για μένα χωρίς καν να μου αφήσετε να εξηγήσω για ποιο λόγο θέλω να μιλήσω. Αφήστε με να μιλήσω, παρακαλώ πολύ. Αφήστε να μιλήσω. Μου βάζετε μια ταμπέλα δίπλα στο όνομά μου. Ο καθηγητής που υποστηρίζει το ιρανικό καθεστώς. Αυτή είναι υπεραπλούστευση, κύριε Βαγγελάτο. Μάλιστα, να μην βάλουμε. Πείτε όποια θέλετε να βάλουμε. Δεν μου πέφτει λόγος καταρχήν για το ιρανικό καθεστώς. Δεν μου πέφτει λόγος. Αυτό που είμαι εναντίον του πολέμου που έχει καταστρέψει όλη μας την περιοχή. Είμαι εναντίον της γενοκτονίας. Αν είμαι κάτι. Αν είμαι κάτι, σαν άνθρωπος που ζει στην περιοχή και πρέπει επιτέλους να ακούτε τους ανθρώπους που ζουν στην περιοχή και όχι διασπορά και ανθρώπους που ζουν, ας πούμε, στην Ουάσιγκτον και στη Νέα Υόρκη και στο Λος Άντζελες. Εδώ οι άνθρωποι που ζουν εδώ και 25 χρόνια την κόλαση. Ζούμε 25 χρόνια, κύριε Βαγγελάτε, την κόλαση. Ζούμε γενοκτονίες τη μία μετά την άλλη. Ζούμε καταστροφές χωρών τη μία μετά την άλλη. Και εσείς ζείτε προσφυγικά ρεύματα. Ζείτε άνοδο της βενζίνης, της τιμής της βενζίνης. Ζείτε καταστροφή του τουρισμού. Και αν καταστραφεί το Ιράν, θα τα ζείτε αυτά επί 10, επί 15, επί 20. Να πω, κύριε Κοσματόπουλο, το είμαι εναντίον του πολέμου, κύριε Βαγγελάτο. Το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού είναι απόλυτο και θα προσδιορίσετε τον εαυτό σας. Ακούστε με λίγο όμως, όπως θέλετε. Αυτό που θέλω επίσης να σας πω είναι το αν θα μιλήσουμε με εσάς που είστε εκεί ή με οποιονδήποτε άλλον θέλουμε στην Ουάσιγκτον, τη Νέα Υόρκη, όπου αλλού, θα μας αφήσετε να το έχουμε εμείς δικαίωμα. Πάντως, τέλος όλων αυτών, και γιατί δεν θέλω να αντιδικήσουμε, να σας ακούσουμε θέλω να σας πω ότι εμείς σας δώσαμε βήμα. Άρα θέλουμε να ακούσουμε και αυτά που λέτε. Άρα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κατηγορείτε αυτούς που σας δίνουν βήμα. Μου κάνει εντύπωση. Αλλά πάμε παρακάτω. Ναι, γιατί μου βάζετε δίπλα στο όνομά μου, στο όνομά μου μια κατηγορία η οποία είναι στόχευση. Σαφέστατα. Επειδή τώρα εσείς είπατε και αυτό που θέλατε. Απάντηση στο ερώτημά μου για το καθεστώς του Ιράν. Θέλετε να μας δώσετε? Ο πόλεμος είναι άδικος, παράνομος και παράλογος. Και είναι πολύ καταστροφικός για την περιοχή μας και τον τουρισμό της Ελλάδας. Μην το επαναλάβετε, μας το είπατε. Ροές που θα δούμε. Και μας το είπατε και το αναλύσατε. Το ερώτημα που σας έθεσα τώρα. Δεν το ανέλησα, απλά σας το είπα. Ναι. Άμα αφήσω να το αναλύσω. Το ερώτημα που σας έθεσα. Αν όλα αυτά που ακούμε ότι γίνονται στο Ιράν είναι πράγματα τα οποία πρέπει να ανεχθούμε ως άνθρωποι, θέλετε να μου το απαντήσετε? Κύριε Βαγγελάτο, αυτή την ιστορία είμαστε και οι δύο πάνω από 20 χρονών, φαντάζομαι. Τα έχουμε ακούσει και στο Αφγανιστάν, το ακούσαμε αυτό 25 χρόνια πριν. Στο Ιράκ το ακούσαμε αυτό, στη Λιβύη το ακούσαμε αυτό. Έχουμε ακούσει αυτές τις δικαιολογίες για να καταστρέφονται χώρες εδώ 25 χρόνια. Τι έχει γίνει στο Αφγανιστάν ακριβώς μετά για το Ιράν θέλω να μιλήσουμε. Κύριε Κοσματόπουλο. Τι έγινε στο Ιράκ μετά την απελευθέρωσή του? Να μιλήσουμε για το Ιράν τώρα, γιατί. Όχι, μα δεν μπορούμε να μιλήσουμε χωρίς την ιστορία της περιοχής. Αν θέλετε να μιλήσουμε για το τώρα. Όχι, απλώς αντιλαμβάνομαι την υπεκφυγή και προσπαθώ να την αποφύγω. Γιατί όταν ακούω την κυρία που είναι δίπλα σας, που η μάνα της ζει στο Ιράν, να λέει ότι για να χειρουργηθεί η γυναίκα θέλει την υπογραφή του άνδρα, είναι κάτι το οποίο ανθρώπινα δεν μπορώ να το μεταβολήσω, κύριε Κοσματόπουλε, και ήθελα τη γνώμη σας γι' αυτό. Αν δεν θέλετε να την πείτε, θα το δεχτώ. Μπορείτε να ιστορικοποιήσετε την κατάσταση, μπορεί να δείτε λίγο και οι τηλεθεατές σας να μιλήσουν, να θυμηθούν τι λέγανε οι αμερικανικές δυνάμεις όταν θέλουν να καταστρέψουν το Ιράκ, τι λέγανε για τη Λιβύη. Τι έγινε τελικά με τη Λιβύη, κύριε Βαγγελάτο? Όταν καταστράφηκε η Λιβύη, γύρισε κανείς να δει τι άφησε πίσω του? Η Λιβύη σήμερα είναι σκλαβοπάζαρο. Το Ιράκ σήμερα είναι κατεστραμμένη η χώρα. 1 εκατομμύριο νεκρούς άφησε αυτή η καταστροφή. Προχθές, οι Ιρανές κοπέλες, τα κορίτσια που σκοτωθήκαν, τα 120 κοριτσάκια, που έχουν το θράσος να μιλάνε για βολές Ιρανικού του στρατού,
Ζούμε καταστάσεις που ζούσαμε πριν από 2 χρόνια στη Γάζα, κύριε Βαγγελάτο, που λέγανε ότι τα νοσοκομεία τα χτυπάει η Χαμάς. Κύριε Κοσματόπουλε, ακούστε με λίγο. Θα συμφωνήσω μαζί σας σε κάτι. Όπου υπήρξαν παρεμβάσεις, το αποτέλεσμα δεν ήταν αυτό που θέλαμε. Και σε αυτό συμφωνούμε. Και στη Λιβύη. Όχι, επιτρέψτε. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Άμα δεν είστε σίγουρος, τώρα τι να σας πω. Σιγουρευτείτε. Αλλά κάθε φορά μια αντίδραση. Εγώ θα προσθέσω στις χώρες που βάζετε και τη Συρία. Και το τι έγινε στη Συρία πάλι δείχνει ότι δεν έπρεπε, ότι αυτό που έγινε δεν είχε το αποτέλεσμα που θα θέλαμε. Αλλά από την άλλη μεριά. Διαφωνώ σε αυτό που σας λέω. Διαφωνώ. Γιατί αυτό είναι το αποτέλεσμα, κύριε Βαγγελάτο. Αυτό προσπαθώ να σας πω τόση ώρα. Μάλιστα. Η διάλυση των κρατών είναι το επιθυμητό αποτέλεσμα. Άρα να αφήσουμε. Από την άλλη μεριά, το να αφήσουμε και την κατάσταση που υπάρχει και τους ανθρώπους να τους πυροβολούν όταν βγαίνουν στον δρόμο και διαδηλώνουν. Γιατί μου λέτε για τους νεκρούς των βομβαρδισμών και έχετε δίκιο. Κανείς δεν θέλει τους νεκρούς του πολέμου. Αλλά και όταν βγήκανε να διαδηλώσουν πριν από 4 εβδομάδες, τους πυροβολούσαν στον δρόμο και μετά για να δώσουν στις οικογένειες τα πτώματα τους ζητάγαν και λεφτά. Συγγνώμη δηλαδή. Συγγνώμη. Τώρα, ξαναλέω, δεν είμαι στο Ιράν, ούτε εσείς στο Ιράν. Αυτά που λέμε τώρα δεν μπορεί να τα εξακριβώσει κανένας. Όχι, κύριε Κοσματόπουλε, ό,τι λέτε εσείς πρέπει να το δεχτούμε και ό,τι λένε όλοι οι άλλοι θα πρέπει να μην το δεχτούμε. Καλά, εντάξει, ωραία. Πάμε να ακούσουμε τώρα την αντιπρόεδρο του Συλλόγου. Το Ιράκ καταστράφηκε, η Λιβύη καταστράφηκε, η Συρία καταστράφηκε. Είχαν προσφυγικές ροές σε όλη τη χώρα, σε όλη την Ευρώπη. Θα γίνει το ίδιο και χειρότερα. Απλά είμαι εναντίον του πολέμου, λοιπόν. Κατανοητό. Πάμε στην κυρία Ταχερή. Κυρία Ταχερή, θα ζητήσω από τον κύριο Κοσματόπουλο αν έχει κάποιο σχόλιο και μετά να πει και μια κουβέντα η κυρία Ταχερή για να κλείσουμε αυτή την κουβέντα. Κύριε Κοσματόπουλε. Κύριε Βαγγελάτο, καταρχήν να σας πω ότι ο Λίβανος αυτή τη στιγμή, εγώ νόμιζα γι' αυτό με φωνάξατε, για το Λίβανο. Γιατί ο Λίβανος αυτή τη στιγμή έχει πόλεμο. Αυτή τη στιγμή το Ισραήλ έχει δώσει εντολή για να αδειάσει μισή Βηρητός. 500.000 άνθρωποι μας ενδιαφέρει. Ζωντανά τα μεταδίδουμε με 2 απεσταλμένους από εκεί, κύριε Κοσματόπουλε. Θέλετε να σας πω την άποψή μου γι' αυτό ή θέλετε να μιλήσουμε για τις γυναίκες του Ιράν? Γιατί ξέρω εγώ, είμαι 20 χρόνια στην περιοχή. Θέλω να μιλήσω για πράγματα που ξέρω. Η συζήτησή μας ήταν αν σας ενδιαφέρει επίσης για το Ιράν, αλλά αν θέλετε να μας πείτε κάτι για το Ιράν, για το Λίβανο να μην μιλήσουμε. Όχι να μιλήσετε, να πείτε αυτό που θέλετε. Πόλεμο, έχει πραγματικά εισβολή στο νότιο Λίβανο, το Ισραήλ έχει εισβάλει. Προσέξτε, δώσει εντολή σε μια περιοχή όσο η Αττική και μάλλον. Λίγα λέω, δεν έχω ακόμα εικόνα γεωγραφική, να αδειάσει, να εκενωθεί όλη η περιοχή από γυναίκες, παιδιά και άντρες. Όλη η περιοχή του νοτιού Λιβάνου, νότιο, το Λιτάνι και λίγο. Θέλω να πω σας πω λίγο, είναι σημαντικό. Νομίζω ότι. Ναι, από το Λίβανο βέβαια φεύγουν τα drones. Τι γίνεται στο Λίβανο. Ναι, από το Λίβανο δεν ξέρουμε. Φεύγουν τα drones που πάνε στην Κύπρο. Έτσι, μην το ξεχνάμε και αυτό. Δεν ξέρουμε. Όχι, κύριε Βαγγελάτη, δεν το πείτε και αυτό. Δεν θα το πείτε και αυτό. Κύριε Κοσματόπουλε, δεν θα ζητήσω την άδειά σας για να πω αυτό που θέλω. Όπως και δεν θα σας δώσω άδεια να πείτε ό,τι θέλετε. Θα πείτε ό,τι θέλετε και θα πω ό,τι θέλω. Πολύ αυταρχισμό διακρίνω. Θα πείτε ό,τι θέλετε και θα πω ό,τι θέλω. Δεν θα λέτε όμως ανακρίβειες. Και ποιος θα κρίνει αν είναι ανακρίβειες? Εσείς είστε ο μέγας κριτής της ακρίβειας. Εγώ δεν κρίνω την άποψή σας, βάζω τα επιχειρήματά μου. Αλλά δεν είστε ο μέγας κριτής, κύριε Κοσματόπουλε. Για όνομα του Θεού. Πείτε μου που το βρήκατε. Τι αυταρχισμός είναι αυτός? Πραγματικά τι αυταρχισμός είναι? Δημοσιογραφικά. Δεν είναι αυταρχισμός. Πρέπει να σας τσεκάρει κάποιος επιτέλους αυτά που λέτε όλη την ώρα. Πού το βρήκατε αυτό? Πού το βρήκατε αυτό? Πείτε μου, δώστε μου στοιχεία. Τι θέλετε να σας δώσω? Τη φωτογραφία της απογείωσης του drone? Η φωτογραφία της απογείωσης του drone. Τη φωτογραφία της απογείωσης του drone. Τη φωτογραφία της απογείωσης δεν την έχω. Όχι, κύριε Κοσματόπουλε, δεν την έχω. Έχετε ακούσει τι έχουν πει οι Βρετανοί στρατιωτικοί για το drone που χτύπησε τελικά, που έφτασε τέλος πάντων στην Κύπρο? Δεν τα λένε οι Βρετανοί αυτά, τα λέτε εσείς, κύριε Βαγγελάτο. Τι έχουν πει οι Βρετανοί στρατιωτικοί? Ότι δεν ξέρουμε από πού είστε. Δεν είστε σίγουροι από το Ιράν. Δεν ξέρουμε από πού είστε. Μπορεί να έχει έρθει από το Ισραήλ, για παράδειγμα. Σήμερα το ξέρετε ότι έχουν συλληφθεί πράκτορες της Μοσάντ στη Σαουδική Αραβία. Αν πρέπει να βάλουμε τις θεωρίες συνωμοσίας, τέλος πάντων. Λοιπόν, καλά. Θεωρίες συνωμοσίας είναι η σύλληψη 2 ανθρώπων από ένα σύμμαχο κράτος. Η δικιά σας θεωρία συνωμοσίας δεν είναι ότι βγήκε ο θρόνος από το Λίβανο? Η δικιά μου είναι θεωρία συνωμοσίας? Σας παρακαλώ πολύ. Εντάξει, κύριε Κοσματόπουλε. Σας παρακαλώ πολύ. Έχετε δικαίωμα να προσβάλλετε κόσμο έτσι στο. Δεν σας προσβάλλω καθόλου, κύριε Κοσματόπουλε. Εσείς έχετε ένα πολύ επιθετικό ύφος. Αλλά να μην το σχολιάσετε. Πάτε το πίσω, σας παρακαλώ πολύ. Μάλιστα. Λοιπόν. Πάτε το πίσω.
Όχι, δεν θα πάρω τίποτα πίσω. Δεν θα πάρω τίποτα πίσω. Κύριε Κοσματόπουλε, δεν θα πάρω τίποτα πίσω και δεν θα ζητήσω και από εσάς να πάρετε τίποτα πίσω. Εγώ θα έχω τη δυνατότητα να σας δώσω λόγο. Γιατί το λόγο που εκφράζετε αυτή τη στιγμή σας δίνω εγώ το βήμα για να το κάνετε. Δεν έχετε κόστος, κύριε Βαγγελάτο, για αυτά που λέτε. Δεν έχετε κόστος. Αυτό είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα. Δεν έχετε κανένα κόστος. Λέτε ό,τι θέλετε. Καταδικάζετε ολόκληρους λαούς βασικά στο ρατσισμό και στην κατάπτωση. Εγώ καταδίκασα λαό. Κανένα κόστος. Μάλιστα, κύριε Κοσματόπουλε, καθεστώς καταδίκασα και καταδίκασα το ιρανικό καθεστώς. Τους μουλάδες. Όχι λαό. Το λαό τον έχουμε εδώ και τον ακούμε. Εσείς χρησιμοποιείτε αυτά που λέτε με τον τρόπο που τα λέτε. Είστε υπεύθυνος για την καταστροφή, ηθικός υπεύθυνος για την καταστροφή των χωρών της Μέσης Ανατολής. Και εσείς και άλλοι λευκοί σωτήρες στις ειδήσεις. Όχι μόνο εσείς, στον βαθμό που σας αναλογεί. Λοιπόν, φέρτε μου στοιχεία για τον drone από το Λίβανο. Φτιάχνετε πολεμικά σενάρια, κύριε Βαγγελάτο. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Κοσματόπουλε, ευχαριστώ πολύ για εσάς. Γιατί πρέπει να κλείσουμε και την κυρία Ταχύρη που θα της δώσω το λόγο αύριο να συμπληρώσει τα υπόλοιπα. Εμείς θα συνεχίσουμε να λέμε ό,τι λέμε και ό,τι προβάλλουμε όλες αυτές τις μέρες.